Οκ. Τέλειος, ευχαριστώ, bro. Άντε, καλή συνέχεια. Ελπίζω να βρείτε Καλή συνέχεια, καλύτερο. bro. Να είσαι Μάγκες, καλά. όποιος γελάει να του πεθάνει, να ξέρετε. Όχι έτσι, ρε, όχι, ρε, τι είναι αυτά που λες, ρε. Γιατί. Θα φάνε τσουλιές, αδελφέ, ας έρθουν και Όχι, ρε, ήρεμα, ρε. Όχι, ρε, έτσι, ρε. Βία δεν Όχι. δείχνουμε, ρε, αδελφέ. Βία Όχι, δεν ρε, γάμισε τη βία, ας τη βία, ρε, φίλε. Πόσο χρόνο είσαι, ρε, bro? Πάω 15, ρε, αδελφέ. Πας 15, ρε, bro. Ναι, ρε, bro. Γιατί τόσο βία, ρε, γάμο, τι τρελά μου. Ρε, φίλε, όταν μεγαλώνεις κυψέλη από μικρός, αυτά γίνονται. Όπως εσύ έχεις Ναι, μεγαλώσει σε πόλια και από μικρός, αυτά δεν έμαθες. Ώστε έτσι τα σε πόλια και η Κυψέλη, Έτσι. Λες και να τα ξέρεις, ρε. Δεν ξέρω τίποτα για όλα αυτά. Ρε, και Λεωσίων, ωραίοι δρόμοι, κι άλλος Παύλος. Εγώ είμαι κατά της βίας, είμαι ενάντια σε όλα αυτά.